Εδώ μεσοτόπος. Χάσε από εδώ. Είναι ότι κάνεις αρκετά την αρνιά. Και αυτό που θες είναι ένα γλυκό. Πλήσιο. Πέταξε αυτό το πράγμα. Ούτε αν το βλέπω δεν μπορώ. Άι, χάσε. Πολύ γκρινιάζει και παράξενος έγινε αυτό. Άσε χάρη, δεν αντέχετε με τίποτε. Ναι, αλλά κανένας γιατρός δεν ήρθε να τον δει. Βέβαια, πολύ γιατί. Και όσα φάρμακα του δώσαν τίποτα δεν έχει. Μέρα με τη μέρα ήταν χειρότερα. Καλά, και από όλα αυτά τίποτα δεν έτρωγε. Τίποτα βοήθεια. Και αυτός εδώ ποιος είναι? Ένας τυπός γέρος. Ξέρει από γευτικά και θέλει να τον βοηθήσει. Άρχοντα μου, πας και κουράζεσαι. Εγώ, ούτε το μικρό μου δαχτυλάκι δεν κουνάω. Όλη μέρα εδώ, ραχάς. Πας και έχεις κοτούρες για το λαό σου. Όχι, κάθε άλλο. Ο λαός μου ζει καλά. Κάθομαι ξένια και τους παρακολουθώ. Τίμησες τύπτης και δεν μπόρεσες να τα αποκτήσεις. Τι να επιθυμήσω γέρο, και να βρέξω το κομπρό μου. Βέβαια, που έχεις εμένα. Πάω. Έτσι εκεί το βρεχάει πάλι. Να φύγω, θα το τρακάσεις προς εμένα. Λοιπόν, είστε γέρο. Άκουσα κοντά μου. Από ό,τι βλέπω δεν έχει τίποτα σοβαρό. Αυτό που φταίει και δεν έχεις όρεξη είναι που δεν έφαγες το πιο γλυκό ψωμί. Μόνο τότε δεν στα γιάνει. Είστε μωρέ και στέξτε ψωμιά. Δείστε και πέστε μπροστά μου. Τα ψωμιά. Πολλά ψωμιά. Πέντε ψωμιά. Δεν κόβεται. Όλα είναι χάλια. Κανένα δεν μάθετε. Πού είναι μόνο ο γέρος. Τι ορίζεις αυτό. Με ξεγέρασε. Κανένα ψωμί δεν μπορούσε να με γιάνει. Κανένα ψωμί από αυτά που δοκίμασες δεν ήταν τόσο γλυκό όσο έπρεπε. Κάτσε να δεις τι θα γίνει. Θα έρθεις μαζί μου για 3 μέρες. Θα κάνεις ό,τι λέω. Και αν δεν γιάνει, θα συγχαρήσω τους γύρω την κάθε μέρα. Και δέχτηκε λοιπόν ο άνθρωπος να τον ακολουθήσει. Ναι, πήγε φυσικά. Και πήγε με το γέρο στην καλύβα. Έτσι θα πάει καλύτερα πάνω. Χρειαστούν πολύ. Ναι. Καλά. Δεν το άρεσε. Είναι καλύτερα. Αν δεν πάει, εκεί τι κάνω. Θα κάνεις ό,τι βγες.